Και θα πάμε τώρα να δώσουμε την καλησπέρα μας στον γραμματέα του τμήματος, τον κύριο Απόστολο Βαμβακίδη που είναι στην γραμμή μας. Καλησπέρα από την Ωραία Μπλε. Καλησπέρα Γιώργο από την όμορφη Καβάλα. Η καρδιά του Ηρακλή χτυπάει και στην Καβάλα. Κάθε φορά που τα λέμε πάνε... υπάρχει... την άλλη φορά ήταν Σαμοθράκη νομίζω, ε. Την άλλη φορά ήταν Σαμοθράκη και πίστεψέ μου όπου κινούμε. Την προηγούμενη εβδομάδα θα σου πω ότι ήμουν στην Καρδίτσα, όπου κινούμε. Έχω μηνύματα από φιλάθλους του Ηρακλή που θέλουν να βοηθήσουν με τον δικό του τρόπο. Ουσιαστικά περνάω, αφήνω διαρκείας, κόβω αποδείξεις. Πριν ένα μήνα ήμουν στα Αλεξανδρούπολη, μάλιστα κάποιες αποδείξεις ανέβηκαν και στο Facebook. Αλεξανδρούπολη έχουμε καλό πυρήνα εκεί. Ναι, ναι. Και καλό. Αύριο θα είμαι στην Κομωτίνη, ήδη έχω ραντεβού με δύο παιδιά από εκεί. Γίνεται προσπάθεια παντού, έτσι. Δηλαδή δεν σταματάμε. Αυτό που μου λέτε τώρα επιβεβαιώνει αυτό που έλεγα νωρίτερα στον πρόλογο της εκπομπής και μου το σχολίασε ένας καλός μου φίλος στο διάλειμμα. Που του κάνει εντύπωση και αυτό λέει πολλά ότι μέχρι στιγμής αυτά τα περίπου 200, εσείς θα μας πείτε το νούμερο, τα περισσότερα, αν δεν κάνω λάθος, είναι εκτός Θεσσαλονίκης που έχουν δοθεί. Είτε εκτός Ελλάδος, είτε εκτός Θεσσαλονίκης και ναι. Έτσι. Να πούμε και τα θετικά, γιατί λέμε κάποια στιγμή και κάποια πράγματα που πιθανόν μπορούμε να συναχωρούμε κάποιους, αλλά πρέπει να πούμε και τα θετικά του κόσμου. Έτσι. Φυσικά. Τα θετικά του κόσμου. Είναι ότι ποτέ τέτοια περίοδο δεν είχαμε καταφέρει ποτέ. Κάνουμε αυτό το νούμερο διαρκή, έτσι. Μάιο δηλαδή, για βόλεϊ, τέλη Μαΐου, αρχές Ιουνίου για βόλεϊ, στον πλανήτη Γη δεν θα βρείτε ούτε 10 διαρκείας. Και ο Ηρακλής έχει δώσει 200. Να κάνουμε, είμαστε γύρω στο 210-220 την Δευτέρα που έρχονται το ταξίδι μου, είμαστε γύρω στο 210. Από ό,τι γνωρίζω, άλλα 4-5 έχουν κουρθεί, είμαστε κοντά στο 220. Τα ευχάριστα όμως, ουσιαστικά γιατί πρέπει να λέμε και ευχάριστα, ναι, βέβαια, είναι ότι περίπου το 70% από τα διαρκείας είναι άνθρωποι τους οποίους πραγματικά δεν τους γνωρίζουμε. Δηλαδή έρχονται ονόματα που θέλουν να βοηθήσουν την προσπάθεια την οποία κάνουμε και είναι άνθρωποι που είτε εγώ προσωπικά είτε ο πρόεδρος ο Μάξης ο Καλαϊτζίδης που έχουν τις αποδείξεις τους βλέπουμε πρώτη φορά και είναι πραγματικά πολύ σημαντικό αυτό, γιατί μπορούμε ότι οι παραδοσιακοί φίλοι του Ηρακλή που δεν έχουν έρθει ακόμη κοντά για να βοηθήσουν το σύνολο, θα το κάνουν. Ότι είναι θέμα χρόνου το να έρθουν αργότερα. Έτσι. Και επειδή το έχω ζήσει και εγώ με 2-3 παραδείγματα, είναι άνθρωποι που δεν μπήκε κανένα στη διαδικασία να του πάρει τηλέφωνο και να του πει σε παρακαλώ, έλα πάρε διαρκεία. Μόνοι του το κάνανε έτσι. Να σου πω ότι έχουν έρθει 3 άνθρωποι από την Βουλγαρία που ζουν μόνοι μα στην Βουλγαρία, έτσι. Και έχουν έρθει, έχουν επικοινωνήσει μαζί με έχουν από τη γραφή του λόγου και έχουν πάρει διαρκεία. Και μάλιστα ένα πολύ μεγάλο κομμάτι εξ αυτών είναι άνθρωποι που δεν έχουν καμιά σχέση, δηλαδή δεν θα έχουν κάτι δυνατότητα να δουν ένα παιχνίδι, έτσι. Την προηγούμενη εβδομάδα συγκεκριμένα με πήρε ένας άνθρωπος από την Πτολεμαίδα ο οποίος μου ζήτησε 4 διαρκεία. Αύριο θα φέρω χρήματα. Θα δώσω και στον Γιώργο για να τα ξέρω και για την Ελλάδα. Α, ωραία. Που δεν θα έχει τη δυνατότητα να δει την ομάδα και δεν αρκείται σε ένα διαρκές, παίρνει 4. Και μάλιστα θέλει να βοηθήσει και με χορηγία κάποια στιγμή, γιατί μιλήσαμε κάποια στιγμή για το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε περισσότερο τον Σούργο και ήταν αργότερα. Από ποια περιοχή είπατε αυτό που έλεγα. Από την Τολεμαϊδα. Για να σας δώσω έτσι λίγο ψυχολογία παραπάνω, γιατί ξέρω ότι κάθε μέρα στην κυριολεξία από το πρωί μέχρι το βράδυ ασχολείστε με αυτό το κομμάτι. Πριν λίγο δέχτηκα τηλεφώνημα εκτός Θεσσαλονίκης για 2 διαρκείας για να τα κληρώσω εδώ. Αύριο θα φέρω χρήματα από Κύπρο για να πάρω διαρκείας που μου στείλανε. Είναι θετικά και νομίζω είναι αυτά που σας έκαναν μαζί με τον κύριο Καλατζίδη να πάρετε την προηγούμενη εβδομάδα την απόφαση και να πείτε όχι, δεν τα παρατάμε, δεν πάμε α2, προχωράμε μαζί. Γιώργο, όπως είπα ο Πρόεδρος, είναι κάποια πράγματα που μπορεί να συμβούν καθημερινά και να αναθεωρήσεις. Αυτό η κουβέντα ότι με τον Πιτσιρικά, ο οποίος ναι. Ήρθε που ήταν 10-11 χρόνια μαζί με τον παπάτη και άφησε τα 10-11 ευρώ για να πάρει να διαρκέσει και να βοηθήσει τον σύλλογο. Ένα άλλο περιστατικό που έγινε με δύο παιδιά που ήταν 22 χρονών που δεν το είπε ο Πρόεδρος, που ήρθαν και πήραν από ένα κόλτα από 500 ευρώ. Εντάξει, γιατί όταν κάποια στιγμή λέει θέλουμε να διαρκέσουμε, ξεκινάμε να του κόψουμε το ποτσιστά και λέει Πρόεδρε, δεν θέλουμε τον 100, θέλουμε λέει VIP. Και τη λέμε παιδιά, ξέρετε πώς το VIP λέει, ναι, λέει. Και βγάζει ο καθένας από ένα 500 ευρώ για να πάρει ένα διαρκείας 20 χρονών. Εντάξει, ανθρώπους που δεν τους είχαμε δει ποτέ στον Ηρακλή, είναι κάποια πράγματα που λες ότι
θα παλέψει και αυτό το σύλλογο, θα παλέψει και αυτά τα παιδιά, γιατί έχουν την αγωνία, θέλουν, έχουν το όραμα να δουν τον Ηρακλή ψηλά και σκύβει στο κεφάλι και στην εκκλησία. Βέβαια τα προβλήματα, όπως είπα νωρίτερα, και τα εμπόδια που έχετε μπροστά σας να προσπεράσετε δεν σταματούν. Καθώς, όπως μας είπε την προηγούμενη εβδομάδα ο κύριος Καλατζίδης, και εδώ θέλω την ενημέρωση από εσάς για το πού είμαστε στο θέμα των ξένων και στο θέμα των Ελλήνων που έχουν τα μεγάλα συμβόλαια, που είναι και τα περισσότερα χρήματα, έτσι, σε σχέση με τους 10 που καλύψατε τις προηγούμενες μέρες, τους 10 αθλητές του Ηρακλή. Πλέον μπαίνουμε στα βαθιά, όπως λέμε, γιατί είναι πιο μεγάλα τα νούμερα. Ακριβώς, μπαίνουμε στα βαθιά γιατί είναι ένα σχετικά καλό ξεκίνημα, αλλά πρέπει να γίνει ένα πολύ καλό πρωτοφύλλης. Ήδη όπως ενημερώθηκε ο κόσμος, τα συμβόλαια 10 αθλητών με τα χαμηλότερα συμβόλαια ήδη έχουν κλείσει. Αυτή τη στιγμή είμαστε ευχαριστητές να πούμε ότι εξοπλίστηκε ο Φέργκισον. Ωραία. Αύριο μεθαύριο θεωρώ ότι αν όλα πάνε καλά θα μπορείς να εξοπλιστεί και ο Κλήτη. Mm-hmm. Και είναι η σειρά των ξένων, οι οποίοι ξένοι καλώς ή κακώς είναι μισθοφόροι. Δεν έχει συναισθηματισμούς, δεν έχει να το πει στον ξένο ότι περίμενε παυρό, κάνε ένα χρόνο ακριβώς, έρχεται στη χώρα σου, αφήνει τη δικιά του χώρα για να πει να πει συμβόλαιο. Το οποίο σημαίνει ότι ο κόσμος αυτή τη δύσκολη προσπάθεια που λέμε ξεκίνησε πρέπει να συνεχίσουμε και να μην σταματήσουμε εδώ. Τώρα είναι τα δύσκολα ουσιαστικά. Αυτό ακριβώς το οποίο είπαμε, ότι έχουν μείνει οι δύο ξένοι μαζί με τους Έλληνες παίκτες, και από εδώ και πέρα είναι που θα αρχίσουν τα πιο δύσκολα, να πω κάπως έτσι. Γιατί και ο κόσμος κάποια στιγμή θα αρχίσει να φεύγει, θα πηγαίνει τα καλοκαιρινά του μπάνια. Εντάξει, και από εκεί και πέρα θα πρέπει όμως πριν φύγει να περάσει και να βοηθήσει αυτή την στη δύσκολη συγκυρία την οποία βρισκόμαστε. Θεωρώ όπως έκανε το καλό ξεκίνημα, θεωρώ ότι και το photo finish ήταν εντυπωσιακό. Πραγματικά το πιστεύω, γιατί είναι και τα μηνύματα τα οποία παίρνεις. Βλέπω εγώ και τη διάθεση του κόσμου που υπάρχει. Και αν μη τι άλλο, όταν στον κόσμο του Ηρακλή και το κοιτάς στα μάτια και θεωρούσα ακριβώς πώς είναι τα πράγματα, θεωρώ ότι έρχεται πιο κοντά σου. Θέλει καθαρούς ανθρώπους, με καθαρές ιδέες, και να δει τα πράγματα όπως είναι. Και νομίζω ότι ο κόσμος θα τα αποκριθεί για ακόμη μια φορά και θα δώσει τη δύναμή του για να βοηθήσουμε τον Σύλλογο να συνεχίσει να βρίσκεται στην Αλφαίνα και να μπορέσει να πρωταγωνιστεί. Και πέρα από το οικονομικό, υπάρχει και μια ομάδα που πρέπει να σχεδιαστεί, να έρθουν παίχτες, να κλείσει το θέμα του προπονητή που έχετε ξεκαθαρίσει ότι με τον Γιάννη Ορφανό θέλετε να συνεχίσετε, αυτό είναι δεδομένο. Περιμένουμε ένα ραντεβού οριστικό. Έγινε σήμερα μια πρώτη συζήτηση, βρισκόμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Θεωρώ ότι από τη στιγμή που υπάρχει διάθεση των δύο, το θέμα είναι τυπικό. Αλλά όσο πιο γρήγορα κλείσει ο coach, από εκεί και πέρα γίνεται και ο προγραμματισμός για τους παίχτες. Ήδη έχουμε βολιδοσκοπήσει κάποιους παίχτες για την επόμενη χρονιά. Ήδη έχουν γίνει κάποιες πρώτες επαφές. Αλλά όλα αυτά για να περάσουμε στη συνέχεια, πρέπει ακριβώς όλα τα πράγματα να γίνονται βήμα-βήμα. Δηλαδή να γίνονται όλα τα πράγματα στον χρόνο τους. Να πληρωθούν οι παίκτες, να κλείσει ο προπονητής, να αρχίσουμε να έχουμε μια ζωή χρημάτων για να μπορέσουμε να δίνουμε προκαταβολή στους καινούργιους παίκτες, και από εκεί και πέρα όλα να κυλήσουν όμορφα και προγραμματισμένα, έτσι όπως πρέπει να λειτουργεί μια σωστή και σοβαρή διοίκηση. Αν δεν πληρωθούν οι περσινοί, θα καθυστερήσουν οι μεταγραφές. Και όσο καθυστερούν οι μεταγραφές, μπορεί να χαθούν και στόχοι, έτσι, να μην το ξεχνάμε και αυτό. Και στόχοι θα χαθούν, και σίγουρα είναι διαφορετικά να ψωνίσεις από μια αγορά αυτή την περίοδο που είναι νωρίς σχετικά για το βολή. 100 οι αθλητές, μπράβο, που τσένεις διαφορετικά συμβόλαια, και διαφορετικά να ψωνίσεις τον Αύγουστο ή τον Σεπτέμβριο, που οι αθλητές από τους 100 έχουν μείνει 10, 15, που είναι τα συμβόλαια πολύ πιο ακριβά, έτσι. Άρα όσο πιο νωρίς κάνεις την αγορά σου, τόσο και καλύτερη την πετυχαίνεις και καλύτερο να την βρίσκεις. Είναι σαν να έχεις τα λεφτά, Γιώργο, και να θέλεις να πας να κάνεις μια αγορά, να τα έχεις στην τσέπη. Ναι. Είναι, διαπραγματεύεσαι διαφορετικά. Αισθάνεσαι πιο δυνατός, μπορείς να πετύχεις την καλύτερη τιμή. Και είναι πολύ σημαντικό ότι ο Ηρακλής τα τελευταία χρόνια έχουμε καταφέρει και έχουμε αποκτήσει, μάλλον έχουμε πάρει πίσω το κομμάτι της αξιοπιστίας μας. Ότι η ομάδα να παίρνει, που για κάποιους μπορεί να θεωρείται εύκολο και λογικό το να παίρνει αδειοδότηση κάθε χρόνο,
Αλλά το να καταφέρνει και να παίρνει από τις πρώτες ομάδες και τα μηνύματα μεταξύ των αθλητών να λένε ότι πάνε στον Ηρακλή γιατί είναι η ομάδα που πληρώνει και δεν θα χάσει τα λεφτά σου, είναι κάτι πολύ σημαντικό για μας. Ότι έστω και με καθυστέρηση θα τα πάρεις, ναι. Έτσι, και αυτή τη στιγμή αν ρωτήσετε στην αγορά, υπάρχουν αρκετοί Έλληνες παίκτες οι οποίοι θα προτιμούσαν τον Ηρακλή για τον επόμενο σταθμό της καριέρας τους. Το θέμα είναι να μην χαθεί χρόνος, γιατί μπορεί ο Χίψη παίκτης που ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή τη διοίκηση, τον κύριο Ορφανό, για να τον φέρει στην ομάδα. Εάν δεν πληρωθούν αυτούς που προαναφέραμε και αν καθυστερήσετε να ξεκινήσετε το σχεδιασμό, μπορεί αυτός ο Χίψη να πάει σε άλλη ελληνική ομάδα και να δυναμώσει ο αντίπαλος αύριο μεθαύριο. Και να δυναμώσει ο αντίπαλος. Και όπως είδες ότι πέρσι ήταν πάρα πολύ ανταγωνιστικό το πρωτάθλημα. Οι ομάδες μεταξύ 3 και 7 που τερματίσαμε εμείς ήταν πολύ μικρές οι διαφορές τους. Και όπως βλέπεις ότι φέτος το πρωτάθλημα δεν ακόμη και ανταγωνιστές. Πέφτουν οι ομάδες είναι 3. Βλέπεις ότι Όφη έκανε μια πολύ σπουδαία μεταγραφή για τα δεδομένα του ελληνικού βόλεϊ με την αγορά ενός μαυροκούνου, αν θυμάμαι, αθλητή. Το οποίο σημαίνει ότι πλέον ακόμη και οι μικρές ομάδες έχουν τη δυνατότητα να γίνουν ανταγωνιστές και να μπορούν να σε χτυπήσουν, έτσι. Είναι μικρές οι διαφορές. Είναι μικρές οι διαφορές. Ακριβώς. Να πάνε όλα καλά. Εύχομαι την επόμενη φορά που θα τα πούμε τα 200 να έχουν διπλασιαστεί, αν είναι αυτό εφικτό. Και επειδή έχετε δίκιο σε αυτό που τονίσατε νωρίτερα, αν είναι δυνατόν πριν τις διακοπές, γιατί από μέσα Ιουνίου και μετά αρκετός κόσμος θα αρχίσει σιγά σιγά να παίρνει τις αδειές του. Οπότε είναι και ένα budget στο κάθε σπίτι, έτσι. Αλίμονο, σεβόμαστε τα οικονομικά του καθενός. Δεν μπορούμε να. Και εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω όλο τον κόσμο αυτή τη στιγμή που έχει βοηθήσει με τον οβολό του. Εκ μέρους όλης της διοίκησης, πραγματικά τι να πω, ότι καταλαβαίνουμε ότι η καιρή είναι δύσκολη, αλλά ακόμη. Και το ένα ευρώ που έρχεται να δώσει κάποιος ή να βοηθήσει κάποιος από οποιοδήποτε πώς το θελήσει στη διοίκηση του Ηρακλή, αν μη τι άλλο, μία είτε οικονομική ανάσα για μας, όταν μιλάμε χρηματικά, είτε μία ανάσα βοηθήματος σε οποιοδήποτε πώς το θελήσει να βοηθήσει ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Καλό καλοκαίρι λοιπόν να ευχηθώ τους φιλάδους του Ηρακλή, αλλά το μυαλό μας είναι φυσικά πίσω εδώ στον Ηρακλή για το πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Δύο πραγματάκια ακόμα που είχαμε πει και την προηγούμενη φορά. Εξακολουθεί όποιος θέλει, είτε δεν έχει τα χρήματα για να πάρει ένα διαρκείας, έχει ένα μικρότερο ποσό, να έρθει σε επαφή μαζί σας και με τον Ηρακλή ή στα γραφεία στο Κατσάνιο. Και το, δεύτερο, και το δεύτερο για τους φίλους του εξωτερικού, πάλι το ίδιο, να υπάρξει κάποια άμεση. Ναι, και εγώ ήδη θέλω να βοηθήσω, να ευχαριστήσω μάλλον και τα παιδιά, κάποια παιδιά από την Αμερική που έχουν βοηθήσει, κάποια παιδιά από την Ελβετία, από το Βέλγιο, ξεχνά και τα κράτη από την Ολλανδία, από την Νότια Αφρική, κάποιοι άνθρωποι από το εξωτερικό που ο κατοικητικό του τρόπο βοηθάει τον σύλλογο. Ειδικά τα παιδιά που είναι από μακριά, νομίζω ότι αξίζει να τους ευχαριστώ δύο φορές. Να είσαι καλά, καλή δύναμη. Ευχαριστώ πολύ, Γιώργο. Να είσαι καλά και εσύ, για χαρά.